Απίστευτο, απίστευτο πραγματικά περιστατικό που σημειώθηκε νωρίς το πρωί. Θα πάμε στη Λαμία, εκεί όπου σε ένα κατάστημα οι υπάλληλοι δεν πίστευαν στα μάτια τους όταν είδαν να εισβάλλει ένα γεράκι. Ένα γεράκι και στην προσπάθειά τους τώρα τι να κάνεις. Μια ξαφνιάζεις από την άλλη. Λες πώς θα το βγάλω, πώς δεν θα το τραυματίσω και τι θα γίνει. Από εκεί και πέρα λοιπόν, πάμε να πούμε την καλησπέρα μας στην Άννα Ηλιοπούλου, πολίτρια στο κατάστημα αυτό. Στη Λαμία παρακολουθούμε τις εικόνες. Καλή χρονιά και σε εσάς. Καλή χρονιά, Άννα. Καλησπέρα. Λοιπόν, για πες μας λίγο πριν πετάξει το πουλάκι, τι ακριβώς έγινε. Πριν πετάξει αυτό το πουλί, η αλήθεια είναι ότι πέταξε προς λάθος κατεύθυνση και ήταν στο δικό μας μαγαζί το πρωί χθες. Όταν ήμουν στην κουζίνα, ξαφνικά άκουσα ένα θόρυβο, βγήκα μπροστά. Νόμιζα ότι είδα λάθος, αλλά τελικά δεν έκανα λάθος. Ήταν αυτό το μεγάλο γεράκι. Περαστική προσπάθησε να βοηθήσουν να το απεγκλωβίσουμε από το μαγαζί, αλλά δεν μπορέσαμε τελικά. Mm-hmm. Το πουλί ήταν τρομαγμένο. Mm-hmm. Τελικά καλέσαμε την πυροσβεστική. Βέβαια. Προσπαθήσαμε. Ήρθανε τα παιδιά, βοηθήσανε. Με αγάπη πάντα, να μην πληγώσουμε και το άγριο ζώο αυτό, που ήταν τρομαγμένο. Έτσι είναι, γιατί μιλάμε και για ένα είδος άγριας ζωής, ένα προστατευόμενο είδος, το οποίο μπήκε για να βρει άλλα είδη από ό,τι φαίνεται. Τι κατάστημα είναι, τι αναζητούσε, μπήκε κατά λάθος. Είμαστε φούρνος. Οπότε με την μυρωδιά μπήκε. Κάτι κάνετε μύρισε, καλά. Κάτι του μύρισε. Έχουμε όλα τα προϊόντα είναι δικά μας. Αυτό έχω ξαναπεί ότι μάλλον κάτι το άρεσε τσίμπισε πάρα τίποτα. Πολύ. Τσίμπησε τίποτα. Μάλλον οι κασερόπιτες. Τσίμπησε τίποτα το γεράκι. Όχι, δεν πρόλαβε. Το γλυκούλικο. Πάντως, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, ότι είχε ξανασημειωθεί κάποια, δεν ξέρω αν ήταν το ίδιο γεράκι, στη Λαμία πάλι ένα περιστατικό. Έχει ξανασημειωθεί πριν λίγες μέρες. Μια κοπέλα είχε βρει ένα γεράκι να το περιστάλψει και είχε μπει σε ένα φαρμακείο μαζί του και αυτό το έσκασε από το κουτί. Αλλά δεν ήταν το ίδιο. Τι γίνεται με τα γεράκια? Ναι, στη Λαμία. Στη Λαμία, έχουν μια προτίμηση. Πάντως είναι πανέμορφο. Ναι, ίσως κάνουν τον προσανατολισμό τους ακολουθώντας και άλλα πουλιά και μπερδεύονται. Είναι και η πλατεία μας έτσι που. Λόγω πλατεία τώρα έχει πολλά πλατάνια. Ναι, πλατεία λόγω έχει πολλά πλατάνια και πολλά πουλιά, οπότε... Ένα ωραίο χαρακτηριστικό σημείο αναφοράς βέβαια στη Λαμία, έχεις απόλυτο δίκιο. Αυτή τη στιγμή το γεράκι, φαντάζομαι ότι με τη βοήθεια και τη δική σας και των πυροσβεστών, αλλά και άλλων εθελοντών πιθανώς, βρίσκεται, ξέρουμε που βρίσκεται. Ειδοποιήθηκε και η φυλοζωική και το αναλάβανε αμέσως. Γιατί ήταν ζαλισμένο λόγω ότι πετούσαμε στο μαγαζί και είχε χτυπήσει αρκετές φορές πάνω στις τζαμαρίες. Λόγω ότι δεν μπορούσαμε να ανοίξουμε τα παράθυρα. Ναι, βέβαια, γιατί το καημένο. Ήταν φοβισμένο και εμείς επίσης, γιατί είναι και ένα άγριο ζώο, δεν ξέραμε πώς θα επιτεθεί. Σίγουρα πώς θα αντιδράσει, φοβούμενο, ας πούμε. Και, βέβαια. Ναι. Πάντως, κοίταξε, δεν ξέρω, λένε γενικά για τα περιστέρια ότι αν σου αυτό είναι καλοτυχία. Πάντως, σίγουρα έκανε καλό ποδαρικό το γεράκι. Μάλλον, θα δείξει τώρα για το 2022. Και πόζαρε ωραία, σε μερικά πλάνα πόζαρε ωραία. Ψυχουλίτσα. Ναι, ναι. Λοιπόν, ήταν αυτά που σίγουρα δεν περιμένεις σε μια τυπική ημέρα στη δουλειά, φαντάζομαι, στο κατάστημα. Όχι, δεν Άννα. Το περιμένεις. Πάντως, το μόνο βέβαιο και το σημαντικό είναι ότι πέρα από αυτήν την αναπάντεχη έκπληξη, είναι καλά το γεράκι και είναι προστατευμένο σίγουρα σε καλά χέρια. Λοιπόν, εμείς θα στείλουμε την αγάπη μας και σε σένα και στην Λαμία και σε όλο τον κόσμο. Με την ευχή μας για καλή χρονιά. Φιλιά πολλά. Γεια χαρά, γεια.